ψυχική μας ηρεμία και πληρότητα δεν εξαρτάται από την πραγματικότητα, αλλά από το πώς την ερμηνεύουμε. Φίλες και φίλοι, γεια σας. Είμαι ο Βασίλης και σας καλωσορίζω στο κανάλι των Baron B Stories. Για όσοι έρχεστε πρώτη φορά στο κανάλι, στο σύντομο αυτό βίντεο θα δείτε τα 3 και 1 θέματα με τα οποία ασχολούμαστε. Σημερινό βιβλίο, οι 7 πνευματικοί νόμοι της επιτυχίας, του Deepak Chopra. Στα ελληνικά από τις εκδόσεις Hibiscus. Και για πρώτη φορά στο κανάλι μας, σε συνεργασία με τις εκδόσεις Hibiscus, τις οποίες και ευχαριστώ, στο τέλος του βίντεο υπάρχει έκπληξη για όλους εσάς. Θα τα δούμε όλα με πολύ απλά λόγια όπως κάθε φορά και θα καταλάβουμε πώς μπορούμε να τα εφαρμόσουμε στην καθημερινότητά μας. Σε αυτό το βιβλίο, ο Deepak Chopra μας αναφέρει 7 συμπαντικούς νόμους με βάση την ανατολική και τη δική του φιλοσοφία. Στο τέλος του κάθε νόμου, μας αναφέρει πώς θα τους εφαρμόσουμε πρακτικά στην καθημερινότητά μας. Όλοι μας έχουμε απεριόριστες δυνατότητες για να πετύχουμε τους στόχους μας. Το αν τις αξιοποιούμε είναι άλλο θέμα. Βασικό κλειδί ερμηνείας του βιβλίου και κάθε σχετικού βιβλίου αυτοβελτίωσης είναι να ξεχωρίσουμε 3 έννοιες: του νου, του εγώ και του εαυτού. Νους είναι το εργαλείο με το οποίο σκεφτόμαστε και δουλεύει υπέρ του εγώ ή του εαυτού. Το εγώ είναι η επίπλαστη εικόνα που δημιουργεί ο νους για τον εαυτό μας. Είναι εκείνα τα χαρακτηριστικά με τα οποία ασυνείδητα αυτοπροσδιοριζόμαστε. Για παράδειγμα, η καταγωγή, το επάγγελμα, η κοινωνική μας θέση ή κάποια σύμβολα, όπως αυτοκίνητα, κοσμήματα, ρολόγια, χρήματα. Ο εαυτός είναι η πραγματική μας ουσία. Με ένα απλό παράδειγμα, το ποιος πραγματικά νιώθουμε όταν απομονωθούμε σε ένα δωμάτιο και δεν μας παρατηρεί κανείς. Γι' αυτό και για να ανακαλύψουμε τον εαυτό μας, θα μας βοηθήσει λίγα λεπτά κάθε μέρα να καθόμαστε σιωπηλοί, χωρίς να σκεφτόμαστε και χωρίς να κάνουμε κάτι. Βέβαια, για τον εαυτό μας, γνωρίζοντας το ποιοι πραγματικά είμαστε, τίποτα δεν μας ταράζει. Το να μείνουμε λίγα λεπτά σιωπηλοί την ημέρα, όπως μας λέει ο συγγραφέας, και να καθαρίσουμε το μυαλό μας από σκέψεις, θα μας δώσει τη δυνατότητα να μπούμε σε μια νοητική κατάσταση, στην οποία το υποσυνείδητό μας θα μας παρουσιάζει λύσεις στα προβλήματα. Φυσικά αυτό δεν σημαίνει πως όταν δούμε το βίντεο και καθίσουμε σιωπηλοί για 1 λεπτό, θα μας έρθουν λύσεις στα προβλήματά μας. Δεύτερος νόμος της προσφοράς. Οι πιο ισχυρές μορφές προσφοράς δεν είναι υλικές. Τα δώρα όπως της φροντίδας και της τρυφερότητας είναι μερικά από τα πιο πολύτιμα που μπορείτε να προσφέρετε και είναι δωρεάν. Πώς το εφαρμόζουμε στην καθημερινότητά μας? Όπου και να πηγαίνουμε, όποιον και να συναντούμε, θα προσφέρουμε ένα δώρο. Το δώρο αυτό μπορεί να είναι ένας καλός λόγος ή αθόρυβα να δίνουμε μια ευχή. Αυτό το είδος σιωπηλής προσφοράς είναι πολύ δυνατό, μας λέει ο Deepak Chopra. Πράγματα που είναι δωρεάν και δεν κοστίζουν. Μας τονίζει ο Deepak Chopra πως όταν προσφέρουμε κάτι θα πρέπει να το πιστεύουμε, να το θέλουμε και όχι να το κάνουμε γιατί νομίζουμε ότι το σύμπαν θα μας ανταμείψει. Αν δεν το πιστεύουμε, δεν θα μας επιστραφεί κάτι. Συνεχίζουμε με τον τρίτο νόμο του κάρμα. Κάρμα, τι είναι? Θα αναρωτηθούμε πολλοί από εμάς που ζούμε στην Ευρώπη. Θα μπορούσαμε να πούμε πως είναι οι πράξεις που κάνουμε και τα αποτελέσματα που αυτές έχουν. Ή αλλιώς κάτι σαν τον νόμο δράσης-αντίδρασης, ό,τι σπέρνουμε, εκείνο θερίζουμε. Συνεπώς, όταν προσφέρουμε επιτυχία και ευτυχία στους άλλους, αυτά μας επιστρέφουν. Ο συγγραφέας μας τονίζει όλα όσα μας συμβαίνουν αυτή τη στιγμή είναι αποτέλεσμα των επιλογών του παρελθόντος. Επίσης, να σκεφτόμαστε τι μπορούμε να διδαχθούμε από την κάθε εμπειρία, θετική ή αρνητική. Πώς τον εφαρμόζουμε στην καθημερινότητά μας. Θα πρέπει να προσπαθήσουμε να είμαστε παρόντες στο τώρα, του επόμενου βιβλίου, και να παρατηρούμε συνειδητά τις επιλογές μας. Όταν κάνουμε κάτι, να μην το κάνουμε ασυνείδητα. Σταδιακά θα έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε καλύτερες επιλογές με καλύτερα αποτελέσματα. Τέταρτος νόμος της ελάχιστης προσπάθειας. Για να μην γίνουν παρεξηγήσεις, δηλώνω εξ αρχής τι δεν εννοεί ο συγγραφέας. Δεν εννοεί πως θα καθόμαστε, θα τεμπελιάζουμε και μαγικά θα γίνονται τα πράγματα. Ελάχιστη προσπάθεια υπάρχει όταν οι πράξεις μας έχουν σαν κινήτρο την αγάπη, μας λέει ο Deepak Chopra. Πώς τον εφαρμόζουμε στην καθημερινότητά μας? Ξεκινάμε με την αποδοχή. Θα αποδεχθούμε τους ανθρώπους και τα γεγονότα όπως είναι και όχι όπως θα θέλαμε να είναι. Μπορούμε να ευχόμαστε να αλλάξουν τα πράγματα, αλλά αυτή τη στιγμή θα πρέπει να τα αποδεχθούμε όπως είναι. Μετά την αποδοχή συνεχίζουμε με την ευθύνη. Ευθύνη είναι η ικανότητα να ανταποκριθούμε δημιουργικά σε μια κατάσταση, ακόμη και αρνητική. Όλα τα προβλήματα εμπεριέχουν και το στοιχείο της ευκαιρίας. Αν το γνωρίζουμε αυτό, μας επιτρέπει να αρπάξουμε την κάθε στιγμή
και να τη μετατρέψουμε σε ένα καλύτερο αποτέλεσμα. Ένα παράδειγμα, ο Ολυμπιονίκης μας που έφυγε πριν λίγο καιρό από τη ζωή, αποδέχεται αυτό το δυστυχές γεγονός και το μετατρέπει σε κάτι θετικό για τους υπόλοιπους συνανθρώπους του. Τα Ολυμπιακά του μετάλλια θα βγουν σε δημοπρασία και για φιλανθρωπικό σκοπό. Μετά την αποδοχή και την ευθύνη, συνεχίζουμε με την απουσία άμυνας, όπως μας αναφέρει ο συγγραφέας. Θα απαλλαγούμε από την ανάγκη να πείσουμε τους άλλους να αποδεχθούν τις ιδέες μας. Θα μείνουμε ανοιχτοί σε όλες τις απόψεις και δεν θα παραμένουμε προσκολλημένοι σε κάποια από αυτές. Πέμπτος νόμος της πρόθεσης και της επιθυμίας. Δύο διαφορετικές λέξεις. Πρόθεση, το να θέλω να πράξω κάτι, να θέλω και να προσπαθώ. Επιθυμία, το να θέλω να συμβεί κάτι παθητικά. Πρέπει να έχουμε έναν στόχο, πρόθεση για το μέλλον. Να γνωρίζουμε πού θέλουμε να πάμε. Για παράδειγμα, τον αγώνα τρεξίματος στα 5 χιλιόμετρα θέλω να τον κάνω κάτω από 20 λεπτά. Υπάρχουν δύο τρόποι σκέψης ανάμεσα στους ανθρώπους. Αυτοί που εστιάζουν στο παρόν και εργάζονται πάνω στο στόχο τους. Και αυτοί που δεν ενεργούν στο παρόν και δεν εστιάζουν στον στόχο τους. Τους βλέπουν μάταια στο μέλλον, χωρίς να ενεργούν στο παρόν και συνεπώς θα αποτύχουν. Πώς τον εφαρμόζουμε στην καθημερινότητά μας? Θα προσπαθούμε σε ό,τι κάνουμε να είμαστε παρόντες και να μην αφήνουμε τα εμπόδια να στρέψουν την προσοχή μας αλλού. Έκτος νόμος της απόσπασης. Όπως έχουμε πει, πρέπει να εστιάζουμε στον στόχο μας, χωρίς όμως αιμονική προσκόλληση. Με τον όρο απόσπαση εννοούμε να είμαστε αποστασιοποιημένοι. Δεν έρχεται σε αντίθεση με τον προηγούμενο νόμο της πρόθεσης και της επιθυμίας, που σημαίνει ότι υπάρχει αφοσίωση σε έναν στόχο, θέλω και προσπαθώ, αλλά όχι σε αιμονικό βαθμό, γιατί η αιμονή έχει τις ρίζες της στο φόβο. Και ο φόβος είναι στοιχείο του εγώ. Άρα μας απομακρύνει από τον καθαρό μας εαυτό, δηλαδή τις απεριόριστες δυνατότητες. Απόσπαση επιπλέον σημαίνει να μην έχουμε άκαμπτη συμπεριφορά απέναντι σε αυτούς τους στόχους. Αν στη διαδρομή δηλαδή βρούμε κάτι καλύτερο και πιο ενδιαφέρον, θα είμαστε ελεύθεροι να το επιλέξουμε. Δηλαδή, αν εγώ στις προπονήσεις δω ότι μπορώ να κάνω αντίστοιχα καλό χρόνο στα 10 χιλιόμετρα με τα 5, μπορώ να επιλέξω τα 10. Αυτή η αβεβαιότητα που τους περισσότερους μας τρομάζει είναι που επιτρέπει συναρπαστικά ενδεχόμενα να ρέουν προς εμάς. Πώς τον εφαρμόζουμε στην καθημερινότητά μας? Θα αφιερωθώ στην αποστασιοποίηση. Δηλαδή, θα θεωρώ την αβεβαιότητα ως κάτι φυσιολογικό, μας λέει ο συγγραφέας. Και όντας εναρμονισμένος με το καθαρό μου εαυτό, θα αφήσω τις λύσεις να εμφανίζονται με ευκολία μπροστά μου, ακόμη και μέσα από προβλήματα. Έβδομος νόμος, ο σκοπός της ζωής. Μας λέει ο συγγραφέας πως όταν συνδυάσουμε το μοναδικό μας χάρισμα, το ταλέντο, με την υπηρεσία μας προς τους άλλους, τότε θα βιώσουμε την αγαλίαση του πνεύματος, που είναι ο στόχος όλων των στόχων. Για παράδειγμα, ένας γνωστός σεφ έχει ως ταλέντο να δείχνει με απλό τρόπο δύσκολες συνταγές. Αυτό το ταλέντο το θέτει στην υπηρεσία μας, μοιραζόμενος απλόχερα μαζί μας τα μυστικά του, με σκοπό να μας κάνει εισάξιους. Πώς τον εφαρμόζουμε στην καθημερινότητά μας? Να ανακαλύψουμε ποιο είναι το μοναδικό μας χάρισμα, το ταλέντο μας. Γιατί έχουμε έρθει σε αυτόν τον κόσμο. Και δεύτερον, να το θέσουμε στην υπηρεσία της ανθρωπότητας, των συνανθρώπων μας. Γιατί αξίζει να διαβάσουμε το βιβλίο? Γιατί θα ανακαλύψουμε ιδέες και τρόπους για το πώς θα καταλάβουμε τι μας κάνει ευτυχισμένους και πώς θα οδηγηθούμε στην επιτυχία. Ποιο είναι το νόημα του βιβλίου σε μία φράση? Η ψυχική μας ηρεμία και πληρότητα δεν εξαρτάται από την πραγματικότητα, αλλά από την αντίληψή μας για αυτή. Να περνάτε υπέροχα και κάτι ξεχάσαμε. Είπαμε στην αρχή του βίντεο ότι θα έχουμε έκπληξη στο τέλος. Για όλες και όλους εσάς που ενδιαφέρεστε να αποκτήσετε ή να προσφέρετε ως δώρο το βιβλίο σε συνεργασία με τις εκδόσεις Ιβίσκος, τις οποίες ευχαριστώ πολύ, προσφέρουμε έκπτωση στην ήδη μειωμένη τιμή που θα βρείτε στην ιστοσελίδα τους. Έκπτωση 30% για όσα αντίτυπα επιθυμείτε, καθώς αποτελεί μια υπέροχη πρόταση δώρου για να αλλάξετε τη ζωή των αγαπημένων σας. Το σύνδεσμο και αναλυτικές πληροφορίες θα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο χρησιμοποιώντας τον κωδικό BARON30. Επίσης, για όσους θέλουν περισσότερες πληροφορίες και ανάλυση για τα βίντεο, δημιουργήσαμε το podcast των Baron Stories. Σύνδεσμο θα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Να περνάτε υπέροχα και, δεν ξεχάσαμε κάτι, να είστε αισιόδοξοι.